για αυτή την ομάδα και δεν θα επιτρέψω κανένα, ας πούμε, ξέρω εγώ, να με πατήσει και εμένα στο λαιμό. Όσο θα είμαι εδώ, δεν θα επιτρέψω κανένας να μιλάει για προγραμματισμό. Εγώ θα μιλάω για προγραμματισμό. Αυτό κάναμε εδώ και 4 χρόνια που είμαι προπονητής, γι' αυτό είναι το αποτέλεσμα του. Το δημιουργήθηκε με τον Αλεξάνδρου το πρόβλημα. Να νιώθει ότι, ας πούμε, πονάει αυτή την ομάδα. Δεν έχει δικαίωμα εκπρόσωπος τύπου να βγαίνει και να λέει δικό του το προσωπικό. Κάποιους βαρτούς του δημοσιογράφους, τύπου βαρτήκανε, ας πούμε, να το γράψουν, δηλαδή βαρτούς δημοσιογράφους. Κάποιοι, ας πούμε, και να λένε κάποια παραμύθια, ας πούμε, να παραμυθιάζουν τον κόσμο. Παραμυθιάζουν τον κόσμο, για αυτό είναι το πρόβλημα που έχει δημιουργήσει στην ανόρθωση. Αυτό το παραμύθι για το αμόχωστο και για το ανόρθωση και αντί να πραγματικά να σκέφτονται για το αμόχωστο και να σταθούν δίπλα στην ομάδα, του είχαν διαλύσει αυτοί οι άνθρωποι. Όταν είπε ότι αυτός ο άνθρωπος έβριζε με. Αυτοί οι άνθρωποι, όταν ήμουν στην ανόρθωση, μετά αυτά τα πράγματα που γίνανε γεγονότα, υποσκάψανε εμένα και την ομάδα, λέγοντας διάφορα πράγματα χωρίς να βοηθήσουν την ομάδα. Το παραμύθι το πουλάνε στον κόσμο, για αυτό είναι που το κυνηγάει ο κόσμος. Όχι επειδή, ας πούμε, ξέρω εγώ. Από το ξέρετε, αυτό να βγούμε έξω και να πούμε ότι έχουμε βάλει. Ας πούνε πώς έχουν κερδίσει, όχι πώς έχουν βάλει. Θυμηθήκανε όταν πέθανε ο πατέρας μου, δεν με πήραν ένα τηλέφωνο να μου πούνε ένα συλληπιτήριο. Και αυτοί οι άνθρωποι θέλουν να μου πουλάνε παραμύθι. Παραμύθι θα σας πουλάνε εσάς, κάποιους άλλους που είναι λίγο έτσι χαμηλό επίπεδο ανθρώποι. Τι θα με πουλήσουν εμένα το. Το παραμύθι εσύ, ας πούμε, ας το πει παραμύθι. Για το φαινόμενο στην Κύπρο. Μακάρι να προσφέρετε εσείς 10% αυτά που έχω προσφέρει εγώ. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια στην ομάδα μου, διότι για να μας κερδίσουν έπρεπε να μας πάρουν και το ψυχή μας. Όσο έχουμε ψυχή μέσα μας δεν θα μας κερδίσουν. Δεν θέλουμε, κάτσε, εσύ ποιος είσαι? Δικηγόρος είσαι? Δικηγόρος τους είσαι? Δημοσιογράφο, κουτσομπόλης είσαι, όχι δημοσιογράφος. Άντε, come on.